3 μήνες μετά το σεισμό και η κατάσταση στην Αϊτή παραμένει τραγική. Ο αριθμός των παιδιών που ορφάνεψαν από τον έναν και τους 2 γονείς του δεν μπορεί ακόμη να υπολογιστεί. Το ελληνικό καραβάνι αλληλεγγύης βρέθηκε στο Πόρτο Πρένς και μοίρασε βοήθεια ύψους $100.000. Η μη κυβερνητική οργάνωση βρέθηκε κοντά σε 210 ορφανά παιδιά που υιοθέτησαν οικονομικά Έλληνες δωρητές και έδωσε σε άτομα που είχαν ανάγκη σκηνές, φάρμακα, ρούχα και παιχνίδια. Η ΝΕΤ με τη Μαρία Σταθοπούλου ακολούθησε την αποστολή στην Αϊτή. Σε κοιτάζουν κατάματα. Το βλέμμα του σοβαρό και περήφανο. Ορφάνεψαν από τον έναν και τους 2 γονείς λόγω του σεισμού στην Αϊτή. Η Ροσλίν κρατά σφιχτά το χέρι του πατέρα της. Είναι ο μόνος που της έχει απομείνει. Είμαι πολύ στεναχωρημένη. Έχασα τη μητέρα μου και τα αδέρφια μου στο σεισμό. Δεν το αντέχω. Κλαίω συνέχεια. Στην Αϊτή βρέθηκε το ελληνικό καραβάνι αλληλεγγύης. Οι λέξεις είναι φτωχές για να περιγράψουν την κατάσταση που επικρατεί στο Πόρτο Πρένς. Εικόνες αποκάλυψης, πείνα, εξαθλίωση. Οι άνθρωποι ζουν μες στα σκουπίδια. Δεν έχουν να φάνε. Πλένονται με νερά που τρέχουν μέσα στους δρόμους, μαύρα νερά, δίπλα σε γουρούνια. Το δράμα των Αιτινών δεν μπορούσε να αφήσει ασυγκίνητους τους Έλληνες που πήραν μέρος στο πρόγραμμα οικονομικής υιοθεσίας, το οποίο υλοποιεί η μη κυβερνητική οργάνωση. Η βοήθεια που προσέφερε το ελληνικό καραβάνι αλληλεγγύης σε αυτή την αποστολή του εδώ στην Αϊτή ήταν της τάξης των $100.000. Σε κάθε ένα από τα 210 ορφανά παιδιά που υιοθέτησαν οικονομικά Έλληνες δωρητές, δόθηκαν $300, ενώ με τα υπόλοιπα χρήματα αγοράστηκαν σκηνές, φάρμακα, ρούχα αλλά και παιχνίδια. Ο μέσος όρος των Αιτινών ζει με λιγότερο από $1 την ημέρα και τα χρήματα που πήραν ήταν μια μεγάλη ανάσα για αυτούς, όπως μας είπαν. Ο πατέρας της Ροσλίν έχει ήδη αποφασίσει πού θα τα διαθέσει. Θα δώσω τα χρήματα για να πάει το παιδί στο σχολείο, να συνεχίσει να σπουδάζει, να το φροντίσω καλύτερα. Οι σκηνές που μοίρασε το καραβάνι θα προστατεύσουν αρκετούς από αυτούς από τις βροχές που έχουν ήδη αρχίσει. Ενώ διάχυτος ήταν ο ενθουσιασμός των παιδιών για τα δωράκια που πήραν. Δεν μπορεί κάποιος να αλλάξει το παρελθόν. Μπορεί όμως να κάνει καλύτερο το μέλλον των παιδιών που δοκιμάζονται, συμμετέχοντας στο πρόγραμμα οικονομικής υιοθεσίας τους. Με $30 το μήνα για 1 χρόνο θα κάνει και πάλι το χαμόγελο να ανθίσει στα χείλη τους.